Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι της Sports Arena, καλησπέρα σας από το ενωσιακό γήπεδο Στάθης Τσάνακτσης, εδώ που αυτή τη στιγμή ξεκινάει το παιχνίδι ανάμεσα στον ΠΑΣ Αστέρα Ιωαννίνων και τον Αθλητικό Όμιλο Κέρκυρας. Παιχνίδι που αφορά το δεύτερο όμιλο της τρίτης εθνικής. Να δούμε τώρα την πρώτη φάση του αγώνα με τη Βαΐτσι να κάνει το σουτ, την μπάλα να φεύγει λίγο out από το δεξί κάθετο δοκάρι της Μαυρόχη. ΠΑΣ Αστέρας Ιωαννίνων λοιπόν εναντίον Αθλητικού Ομίλου Κέρκυρας εδώ στο γήπεδο της ΕΨΥΠ, γυναικείο ποδόσφαιρο σήμερα. Δεύτερος όμιλος για το πρωτάθλημα της τρίτης εθνικής κατηγορίας στο πλαίσιο της τρίτης αγωνιστικής. Αυτό το παιχνίδι, η Sports Arena, κοντά και στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Δίπλα μου και η Έλενα Αντωνίου. Καλησπέρα και από μένα λοιπόν. Γυναικείο ποδόσφαιρο στο μικροσκόπιο του Ιωάννα TV και φυσικά πάντα θα είμαστε εδώ και να ενισχύουμε αυτές τις προσπάθειες. Λοιπόν, πάμε να δούμε λιγάκι τις συνθέσεις. Λοιπόν, για τον Αστέρα Ιωαννίνων, για τα δικά μας κορίτσια εδώ, του κύριου Μπαμπινταλάκα. Λοιπόν, η Φαντή, Τσαγκογιάννη, Ασλανίδου, Σκούρου, Παπαδημητρίου, Διαμάντη, Γιαννούλα, Νικοπούλου, Ράπτη, Γρίβα και Βαΐτσι είναι οι 11 εκλεκτές. Και αντίστοιχα για την Κέρκυρα, Μαυρόχη, Κατσαρού, Κοσμοπούλου, Κλεισιάρη, Γαστεράτου, Μεταλλινού, Μπαντά, Ελευθεριώτη, Στόλη, Κυριακοπούλου και Κασίμη για τον κύριο Παργινό. Μάλιστα, να πω ότι ο Αστέρας Ιωαννίνων έχει ξεκινήσει εντυπωσιακά το πρωτάθλημα. Έχει ήδη 2 νίκες στις πρώτες 2 αγωνιστικές. Βρίσκεται στην κορυφή με 6 βαθμούς. Η Κέρκυρα, η σημερινή του αντίπαλος, ακολουθεί με 3, αλλά έχει και ένα παιχνίδι λιγότερο, έχει παίξει έναν αγώνα, γιατί είχε ρεπό την προηγούμενη αγωνιστική. Ισοβαθμίζει δεύτερη θέση μαζί με την Κοζάνη. Άρτα και Αμαζόνες Θεσπρωτείας δεν έχουν ακόμη βαθμό σε ένα πρωτάθλημα το οποίο απαρτίζεται, σε έναν όμιλο μάλλον, ο οποίος απαρτίζεται από 5 ομάδες. Καταλαβαίνετε δηλαδή, μιλάμε για έναν μινιόν όμιλο και σίγουρα ένα έτσι πρωτάθλημα το οποίο τώρα σιγά σιγά συγκεντρώνει τα φώτα της δημοσιότητας πάνω. Να δούμε τώρα τη Βαΐτσι, θα κάνει το σουτ και μπάλα γκολ. Να λοιπόν, πολύ νωρίς, πριν καν συμπληρωθεί το δεύτερο λεπτό του παιχνιδιού, η Βαΐτσι ανοίγει το σκορ για τον Αστέρα. Από θέση πλάγια δεξιά μες στην περιοχή έπιασε το δεξί σουτ και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα της Μαυρόχη. Πολύ νωρίς μπροστά στο σκορ ο Αστέρας Ιωαννίνων με την Γεωργία τη Βαΐτσι. Λοιπόν, Έλενα, ένα πρώτο σχόλιο. Πολύ νωρίς ξεκίνησε με τις καλές προϋποθέσεις ξεκίνησε ο Αστέρας το παιχνίδι. Πολύ νωρίς γκολ. Μπαίνει σε θέση οδηγού. Και ότι οι άνθρωποι του Αστέρα μας λένε ότι είναι πραγματικό ντέρμπι αυτό σήμερα κόντρα στην Κέρκυρα. Κοντρακτοποιήθηκαν και πέρυσι. Βέβαια, έχουμε παραλείψει να πούμε τους διαιτητές της αναμέτρησης. Από το σύνδεσμο Άρτας λοιπόν είναι και οι 3, εδώ γειτονικός σύνδεσμος. Πρώτος διαιτητής ο κύριος Καλιακάτσος με βοηθούς τους κύριους Γεωργούλα και Δημητρόπουλο. Μάλιστα, θα δούμε και τα επιμέρους στοιχεία του αγώνα στη συνέχεια, προϊόντος του χρόνου. Πάντως, ο Αστέρας πριν κάνει συμπληρωθεί το δεύτερο λεπτό του παιχνιδιού, ανοίγει το σκορ με τη Βαΐτσι και ξεκινάει το παιχνίδι με τις καλύτερες των προϋποθέσεων εδώ στο ενωσιακό γήπεδο Στάθης Τσάνακτσης. Λοιπόν, να δούμε ποια θα είναι η αντίδραση, εάν υπάρξει αντίδραση από πλευράς Κέρκυρας. Καθώς το γρήγορο γκολ σίγουρα θα αναγκάσει τις φιλοξενούμενες να βγουν από το καβούκι τους, να προσπαθήσουν γρήγορα να αντιδράσουν. Ένα πλάγιο τώρα το οποίο έχει κερδίσει η ομάδα της Κέρκυρας με την Στόλη να ετοιμάζεται να το εκτελέσει από δεξιά. Λοιπόν, κέρδισαν και πάλι την μπάλα οι παίκτες του Αστέρα και τώρα νέα προσπάθεια αντεπίθεσης κόβεται αυτή τη φορά από τις αμυντικές της Κέρκυρας. Επιμένει όμως με την Παπαδημητρίου ο Αστέρας και τώρα η Βαΐτσι έχει την μπάλα, προσπαθεί να αλλάξει εκεί με την Διαμάντη. Τελικά θα κοπεί σε πλάγιο. Λοιπόν, πλάγιο το οποίο ετοιμάζεται να εκτελεί μάλλον η Τσαγκογιάννη. Βαΐτσι κρατάει την μπάλα.
αλλάζει εκεί με την Διαμάντη και πάλι Βαΐτσι και νέο πλάγιο το οποίο κερδίζει η ομάδα του Αστέρα, πλάγιο το οποίο πηγαίνει να εκτελέσει η δεξιά οπισθοφύλακας η Τσαγκογιάννη. Εκτελέστηκε το πλάγιο, απομάκρυναν αμυντικές της Κέρκυρας, τώρα η Παπαδημητρίου ελέγχει. Προσπαθεί όμως αντεπίθεση τώρα με την Στόλη για την Κέρκυρα από τα αριστερά. Στόλη ψάχνει να βρει ελεύθερη συμπαίχτρια. Τελικά κερδίζουν και πάλι οι γηπεδούχες με την Γρίβα να κρατάει την μπάλα και να αλλάζει δεξιά για την Τσαγκογιάννη. Η Βάιτζ έχει γυρίσει να ζητήσει μπάλα. Αλλάζουν ωραία προς στιγμήν οι παίκτες του Αστέρα την μπάλα. Η Βαΐτσι εκεί θα πάρει την κόντρα προς στιγμήν όμως και πάλι οι γηπεδούχες. Ένα άνοιγμα με στόχο τη Βαΐτσι. Ήταν λίγο πιο δυνατή μπαλιά πόσο χρειαζόταν. Την κυνηγάει την μπάλα η Βαΐτσι. Αυτή όμως θα καταλήξει out. Όλα αυτά ενώ έχουμε συμπληρώσει 3 λεπτά παιχνιδιού. Εδώ στο ενωσιακό γήπεδο Στάθη Τσάνακτης. Στο 1-0 ήδη το σκορ, χάρη στον γκολ της Βαΐτσι από τα πρώτα λεπτά. Άσχημα εκτελεσμένο τώρα το ελεύθερο από την τερματοφύλακα της Κέρκυρας. Η μπάλα όμως και πάλι στα πόδια των φιλοξενούμενων, οι οποίες με την Στόλη θα χάσουν την μπάλα τώρα. Είναι η Διαμάντη για τον Αστέρα, αλλάζει την μπάλα ωραία εκεί με την Ράπτη. Η Ράπτη προσπάθησε να βρει τη Βαΐτσι, κόπηκε όμως, δεν πέρασε η μπαλιά της. Επιμένουν όμως οι παίκτες του Αστέρα, ωστόσο υπάρχει φάουλ, φάουλ το οποίο έχει κάνει η Σκούρου πάνω στην Μεταλλινού, στην προσπαθία της να κερδίσει εκεί την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Έτσι λοιπόν ανακόπτεται αυτή η επιθετική δραστηριότητα των γηπεδούχων. Εκεί η μπάλα περνάει στις παίκτες της Κέρκυρας με τη γαστερά του να ετοιμάζεται να το εκτελέσει με βαθιά μπαλιά. Εύκολη εκεί για τις αμυντικές του Αστέρα. Ελέγχει την μπάλα η Παπαδημητρίου και κερδίζει και τον πλάγιο. Πλάγιο λοιπόν το οποίο εκτελεί η Τσαγκογιάννη προς τη Βαΐτσι σε ένα χώρο που ελέγχει η Καστερά του και τελικά νέο πλάγιο και πάλι για την ομάδα του Αστέρα. Τσαγκογιάννη προς την Ράπτη. Η Ράπτη και κερδίζει ωραία την μπάλα. Ψάχνει στήριγμα, το βρίσκει αριστερά στη Γιαννούλα. Η Γιαννούλα ακόμη πιο πίσω εκεί που έρχεται η Γρίβα να κάνει ένα σουτ. Καλό ήταν. Η μπάλα θα φύγει έξω αρκετά μέτρα από το αριστερό κάθετο δοκάρι της Μαυρόχη, η οποία ήλεγχε την πορεία της μπάλας. Πάντως ο Αστέρας είναι δεδομένο ότι σε αυτό το πρώτο πεντάλεπτο ελέγχει απόλυτα το παιχνίδι. Έχει πετύχει ήδη ένα γκολ από το δεύτερο λεπτό με τη Βαΐτσι και δείχνει ότι πατάει πολύ καλύτερα μέσα στο γήπεδο. Η Βαΐτσι τώρα εκμεταλλεύεται το λάθος εκεί των παιχτριών της Κέρκυρας, κάνει και για την μεταβίβαση για την Γιαννούλα που ανέβαινε, αλλά μπλοκάρει η Μαυρόχη, βγήκε εγκαίρος και μάζεψε την μπάλα. Και τώρα ένα πλάγιο το οποίο κερδίζουν οι Κερκυρές από την παρέμβαση της Ασλανίδου, πλάγιο το οποίο πηγαίνει να εκτελέσει η Κοσμοπούλου. Θα αφήσει για την Εκκλησιάρη. Εκτελέστηκε το πλάγιο, κέρδισε και την μπάλα η Στόλη από την παρέμβαση τελικά της Παπαδημητρίου. Νέο πλάγιο για τις Κερκυρές, εκτελέστηκε γρήγορα η Κοσμοπούλου, προσπαθεί εκεί να περάσει ανάμεσα από δύο παίκτες του Αστέρα, αλλά τελικά θα ευνοηθεί από τις κόντρες και θα πάρει νέο πλάγιο λίγα μέτρα πιο μπροστά σε σχέση με το προηγούμενο πλάγιο, το οποίο κέρδισε και πάλι η Κοσμοπούλου και πηγαίνει να εκτελέσει η Εκκλησιάρη. Ένα πλάγιο τώρα από την πλευρά του Αστέρα. Άλλαξε κατοχή η μπάλα. Η Γρίβα ένα γέμισμα. Εκεί ελέγχουν προς τη μήνυ οι αμυντικές της Κέρκυρας. Ευνοούνται οι παίκτες του Αστέρα. Η Γρίβα αλλάζει την μπάλα με την Βαΐτσι. Η Βαΐτσι έξω από την περιοχή φέρνει την μπάλα στο δεξί. Άλλαξε εκεί με την Γιαννούλα, αλλά η μπαλιά της τελευταίας δεν ήταν καλή. Μπλόκαρε εύκολα η Μαυρόχη. Έλενα το πρώτο σχόλιο μετά τα πρώτα 6 λεπτά του παιχνιδιού.
Να κάνουμε λιγάκι μια μήνυ αναδρομή σε αυτό το πρωτάθλημα πριν σχολιάσουμε το παιχνίδι. Το οποίο εντάξει, νομίζω ότι έχει την υπεροχή, έχει και την κατοχή η ομάδα του Αστέρα και δικαίως έχει την προβολή των θετικών κινήσεων. Λίγα πράγματα από τις Κερκυρές που και αυτές να πούμε ότι προήλθαν από συγχώνευση. Τύπου συγχώνευσης, όπως έγινε και για την δική μας ομάδα του Αστέρα. Ήταν ο Ολυμπιακός Μαντουκίου η περσινή ομάδα των κοριτσιών και φέτος έγιναν Κέρκυρα 1996. Λοιπόν, πρόκειται για ένα πρωτάθλημα μίνι, είναι μόλις των 10 αγωνιστικών. Ουσιαστικά 8 γιατί κάθε ομάδα έχει από 2 ρεπό. Είναι 8 όμιλοι για τον κόσμο που δεν γνωρίζει για την ΓΑΜ Εθνική Γυναικών. Η δική μας ομάδα του Αστέρα αλλά και το σημερινό παιχνίδι ανήκει στον δεύτερο όμιλο. Ο Αστέρας που ξεκίνησε πραγματικά δυναμικά την πρώτη αγωνιστική με 11-0 συνέτρεψε εδώ τον ΠΑΟΚ Κοζάνης. Και δεύτερη αγωνιστική στους Αμαζόνες της Πρωτείας, της Πρωτείας, με 0-4. Οπότε έχει το απόλυτο 2-2. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει και στο σημερινό παιχνίδι. Την επόμενη αγωνιστική μετά τις γιορτές των Χριστουγέννων έχει ρεπό ο Αστέρας. Να δούμε όμως τι θα κάνουν και οι συνοδοιπόροι της κατηγορίας. Λοιπόν, έχει κερδίσει τώρα ένα πλάγιο κάτι σαν κοντινό κόρνερ εκεί ο Αστέρας. Με την Τζαγκογιάννη να πηγαίνει να το εκτελέσει. Λοιπόν, εκτελέστηκε το ελεύθερο από την Μαυρόχη, ελέγχει εκεί η Γρήβα. Τελικά η μπάλα με τα πολλά φτάνει στην Στόλη, η οποία προσπαθεί να βρει κάποια συμπαίκτριά της, δίνει όμως ύψος στην μπάλα, τελικά την ξανακερδίζει. Από την άλλη πλευρά, σε ένα χώρο που κινείται μόνο η Βαΐτσι, η μπάλα αλλάζει και πάλι κατοχή, Βαΐτσι κρατάει την μπάλα, προσπάθησε να αλλάξει εκεί με την Γρήβα. Η Ράπτη τώρα, ωραία προσποίηση, κόβεται προς στιγμήν, ωστόσο το πλάγιο είναι για τον Αστέρα. Τσαγκογιάννη άλλαξε με τη Διαμάντη και πλάγιο αυτή τη φορά και πάλι για τον, μάλλον υπάρχει φάουλ για τον Αστέρα. Με τη Διαμάντη να το εκτελεί, απομακρύνει την μπάλα προς στιγμήν σε ένα χώρο που τρέχει η Κοσμοπούλου να την πάρει. Η Κοσμοπούλου μαζί με τη Γιαννούλα δίνουν μάχες εκεί οι δύο παίκτριες, τελικά κερδισμένη η παίκτρια του Αστέρα. Η Γρήβα τώρα θα χάσει την μπάλα από την Μεταλλινού που προσπαθεί να βρει μπροστά την Ελευθεριώτη. Δεξιά αυτή κλείνεται πολύ ωραία από την Ασλανίδου, η οποία θα της πάρει την μπάλα. Τώρα Νικοπούλου, ξεφεύγει ωραία η Νικοπούλου και προϋποθέσεις καλής επίθεση τώρα για τον Αστέρα. Η μπαλιά για τη Βαΐτσι όμως δεν περνάει, επιμένει ο Αστέρας με την Νικοπούλου, η οποία θα πάρει το φάουλ στον άξονα, όπως επιτίθεται η ομάδα του Αστέρα, και αρκετά μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή. Αυτό το φάουλ για τις παίκτες του Μπαμπινταλάκα. Λοιπόν, η Βαΐτσι ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Δύο παίκτριες της Κέρκυρας κάνουν το πρόχειρο τείχος. Για να δούμε ποια θα είναι η επιλογή της Βαΐτσι. Θα το εκτελέσει απευθείας, εδώ δοκιμάσει κάποια πάσα, να βρει κάποια συμπαίκτριά της. Λοιπόν, απευθείας το κάνει η Βαΐτσι. Εύκολα η Μαυρόχη θα μπλοκάρει την μπάλα. Στο 13ο λεπτό αυτή η καλή στιγμή για τον Αστέρα. Τώρα απομακρύνει η Ασλανίδου σε πλάγιο. Η
Εκκλησιάρη θα το εκτελέσει. Στόλη θα χάσει την μπάλα. Νέο πλάγιο όμως για την Κέρκυρα και πάλι Εκκλησιάρη θα προσπαθήσει να βρει τη στόλη αυτή. Θα χάσει την μπάλα από την παρέμβαση εκεί της Γρίβα, αλλά η τελευταία θα πετάξει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου, γιατί είναι πεσμένη στο έδαφος από την προηγούμενη φάση στόλη, οπότε έχουμε και προσωρινή διακοπή στο μάτς. Τι έλεγες, Έλενα, για την πορεία αυτού του πρωταθλήματος? Πραγματικά πολύ μικρό πρωτάθλημα, μίνι πρωτάθλημα. Θα έλεγα ότι είναι ακόμη σε νηπιακό στάδιο, στα Σπάργανα. Τι εννοείς γενικότερα το πρωτάθλημα της? Το γυναικείο ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι μέσα και από τη δική μας προβολή, αλλά και σε προηγούμενες εκπομπές, θα έχει δυνατότητα ο κόσμος να δει ότι δεν είναι τόσο χαμηλό το επίπεδο του γυναικείου πρωταθλήματος όσο τουλάχιστον πιστεύει. Είναι μια καλή ευκαιρία σε αυτό. Αλλά από την άλλη, επειδή είναι αρκετές ομάδες ανά την Ελλάδα, γι' αυτό έχουμε και 8 ομίλους, μίνι βέβαια, των 5 ομάδων. Να πούμε ότι στον όμιλο των κοριτσιών εδώ ήταν να είναι και ο Θεσπρωτός, η γυναική ομάδα του Θεσπρωτού, που τελευταία στιγμή αποχώρησε και προσθέθηκε ο Πάοκ Κοζάνης. Και η Άρτα στον όμιλό τους έχει ένα παιχνίδι λιγότερο, γιατί έχει κάνει το ρεπό της. Είναι ένα ιδιαίτερο πρωτάθλημα που έχουμε αγωνιστική κάθε 15 μέρες και δεν υπάρχει ο αγωνιστικός ρυθμός που υπάρχει στα άλλα επαγγελματικά πρωταθλήματα. Ανεβαίνει πρώτος από κάθε κατηγορία και μετά η Β' Εθνική Γυναικών έχει πάλι 2 ομίλους, Βόρειο και Όμιλο. Αυτό που σίγουρα προσδοκά ο δικός μας Αστέρας Ιωαννίνων είναι οπωσδήποτε η άνοδος στην Β' Εθνική. Έχει μείνει 3 χρόνια σε αυτή την κατηγορία, ως ελπίδες βέβαια και φέτος ως Αστέρας, μιας και είναι ο ίδιος βασικός κορμός των περσινών ελπίδων. Οπότε, αν μη τι άλλο, αν πάρει και το σημερινό παιχνίδι, όπως λένε οι άνθρωποι του Αστέρα, ο στόχος της ανόδου φαίνεται να είναι ορατός. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα θα δοθεί συνέχεια στο παιχνίδι. Οι παίκτριες της Κέρκυρας θα επιστρέψουν ποτικά την μπάλα στις αντιπάλους τους, σε ένδειξη fair play. Συνέχεια τώρα λοιπόν στο παιχνίδι με την Νικοπούλου να γυρίζει πίσω στη Σκούρα. Από εκεί η μπάλα θα φτάσει στην Τσαγκογιάννη. Η Διαμάντη άλλαξε με την Γιαννούλα. Και τελικά το πλάγιο για τον Αστέρα. Εκτελέστηκε το πλάγιο. Και υπάρχει offside εκεί, οπότε τελειώνει η φάση αυτή για τον Αστέρα. Τσαγκογιάννη τώρα. Γιαννούλα. Διαμάντη. Ράπτη σε μια επέλαση. Πάντα η Ράπτη κρατάει την μπάλα. Περνάει ανάμεσα από 2, από 3. Τελικά θα κοπεί την τελευταία στιγμή. Επιμένει όμως ο Αστέρας με τη Βαΐτσι. Αλλάζει αυτή με την Γρίβα. Προσπαθούν να παίξουν το 1-2. Οι παίκτες του Αστέρα δεν τα καταφέρνουν. Επιμένει όμως τώρα ο Αστέρας με την Νικοπούλου, η οποία αλλάζει παιχνίδι από την άλλη πλευρά σε ένα χώρο που κινείται η Τσαγκογιάννη. Τσαγκογιάννη ψάχνει τις επιλογές της. Τελικά κάθετα για την Διαμάντη. Το άνοιγμα για τη Γιαννούλα, η οποία δεν ακολούθησε τη φάση, με αποτέλεσμα να δώσει την ευκαιρία στην Κασίμη να παραχωρήσει το πλάγιο. Πάντως ο Αστέρας παρά το 1-0 πιέζει, ελέγχει απόλυτα το παιχνίδι και δείχνει διάθεση να πετύχει και ένα γρήγορο δεύτερο γκολ, το οποίο θα λύσει τα πόδια των παικτριών του Μπάμπι Νταλάκα. Τώρα η Τσαγκογιάννη ζητάει μπάλα, η Βαΐτσι την παίρνει, αλλάζει με τη Γιαννούλα, η οποία δίνει ύψος στην μπάλα και τελικά δίνει και την ευκαιρία στη Μαυρόχη να βγει και να μαζέψει, αποφεύγοντας τα χειρότερα, προλαβαίνοντας μάλλον τα χειρότερα για την άμυνά της. Τώρα γρήγορα δόθηκε συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα θα φτάσει στην Στόλη. Στόλη εκεί προσπάθησε να βρει κάποια συμπαίκτριά της. Τελικά και πάλι μπάλα στην κατοχή των παικτών του Αστέρα. Λάθη επιλαθών εκεί στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Απομάκρυνε η Κατσαρού. Ελέγχει τώρα η Παπαδημητρίου και αλλάζει με τη Βαΐτσι που κινείται από τα αριστερά. Τώρα έχει αλλάξει πλευρά. Βαΐτσι πολύ ωραία εκεί περνάει την αντίπαλό της και αλλάζει με τη Ράπτη μέσα στην περιοχή. Η Ράπτη θα κάνει το σουτ. Η μπάλα θα φύγει out. Ωραία προσπάθεια από τις γηπεδούχες. Με τη Βαΐτσι και τη Ράπτη να αλλάζουν ωραία την μπάλα και την τελευταία να κάνει το σουτ και η μπάλα να φεύγει μόλις out. Στο 18ο λεπτό βρισκόμαστε εδώ στο νοσιακό γήπεδο Στάσης Τσαναξής. Πάντα Πας Αστέρας Ιωαννίνων, Αθλητικός Όμιλος Κέρκυρας στο 1-0 με τον γκολ της Βαΐτσι
από το δεύτερο λεπτό. Όπως μου λέει η Έλενα εδώ, είναι Κέρκυρα 1966, είναι Έλενα? Ναι. 1996. 1996. Δεν πρόλαβα να ρωτήσω στους ανθρώπους της Κέρκυρας αν υπάρχει κάποια σχέση με τον ΑΟ Κέρκυρα, όπως είπες, την αντρική ομάδα. Νομίζω πως όχι, γιατί προήλθε από τον βασικό κορμό του Μαντοκίου. Αλλά και ο αθλητικός όμιλος Κέρκυρας αποσυγχώνησε. Αποσυγχώνησε ήταν και αυτός. Ενώ δεν ξέρω αν υπάρχει συσχέτιση με την αντρική ομάδα. Δεν πρόλαβα να ενημερωθώ επ' αυτού. Λοιπόν, και βλέπω ότι σιγά σιγά αρχίζει και να ψυχαλίζει εδώ. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα δυναμώσει η βροχή, γιατί θα κάνει όλον το έργο πιο δύσκολο. Θα κληθούμε να μετακινηθούμε. Λοιπόν, τώρα κερδίζει ένα πλάγιο η Γιαννούλα από την παρέμβαση της Κασίμη. Το πλάγιο ανεβαίνει το εκτελέσει Τσαγκογιάννη, αλλάζει με την Διαμάντη. Και νέο πλάγιο τώρα για τον Αστέρα. Τσαγκογιάννη. Σε ένα χώρο που ελέγχει τώρα η Σκούρα. Αλλά θα κάνει το λάθος με τη σειρά της. Η μπάλα όμως δεν θα φτάσει στην στόλη. Και πάλι ο Αστέρας με την Τσαγκογιάννη. Ωραία αυτή, θα ξεπεράσει την Κασίμη, αλλά η μπαλιά της με στόχο τη Διαμάντη δεν είναι και καλύτερη δυνατή. Και πάλι όμως την κατοχή των γηπεδούχων η μπάλα, με την Βάιτσι να ελέγχει τώρα και να ανοίγει σε ένα χώρο που υπάρχουν μόνο αντίπαλοι, αλλά τελικά από το λάθος εκεί της Κασίμη η μπάλα θα φύγει πλάγιο για τον Αστέρα. Πλάγιο το οποίο και πάλι θα εκτελέσει από τα δεξιά η Τσαγκογιάννη. Άλλαξαν ωραία την μπάλα επέκταση του Αστέρα και τώρα η Ράπτη είναι μέσα στην περιοχή. Θα κάνει την προσπάθεια εκεί. Τελικά η μπάλα θα φύγει out. Δεν κατάφερε να πάρει κάτι από αυτή την φάση η Ράπτη. Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι θα δώσει μαύρο όχι, δεν είναι καλό το ελεύθερο, αλλά τελικά θα κερδίσει ένα πλάγιο η ομάδα της Κέρκυρας. Από την παρέμβαση εκεί της Διαμάντη.